Το λάθος σας είναι εσείς ο κόσμος από Ευρώπη δεν ακούστε. Εδώ και 50 χρόνια σας είπαμε, παιδιά, να προσέχετε, θα γυρίσει αυτό σε εσάς. Κοιτάξτε τώρα τι γίνεται στο κέντρο Αθήνα. Είχαμε κάνει warning. Όχι. Το θέμα είναι, ακούσατε εχθές they shoot bombes για Κύπρο. Το είδατε αυτό ή όχι? Ναι, το είδαμε. Και το Air Defense του Αμερική το πιάσε το μπόμπα στο αέρα. Ναι. Άμα αυτή την μπόμπα θα είχε φτάσει στο Κύπρο, θα είχε φύγει. Δεν υπήρχε σήμερα Κύπρο και είναι τόσο μικρούλι. Και τώρα τι θα κάνετε με όλους αυτούς που βλέπετε, το μισό από κόσμο που βλέπετε στο κέντρο, αυτοί τις τζιχαντίστες κτλ., περιμένουν το order από ο κράτος τους μουλάτες. Τι θα κάνετε άμα αύριο θα βάλουν μπόμπες στα μετρό της Ελλάδας, της Αθήνας, της κέντρο ή στα επίγετο Καρασκάκης, ο Άκα? Τι θα κάνετε? Έχουν τη δυνατότητα, έχουν τα λεφτά, έχουν το κόσμο ήδη στη χώρα σας, ήδη στη πόλη σας, αλλά δεν ακούσατε. Αύριο θα γίνει κανένα μπόμπες, κανένα κάτι στο μετρό, θα σκοτώσουν ο καημένος ο κόσμος και μετά είναι too late. Εγώ ρωτάω, η Ελλάδα γιατί έχει ακόμα τις πρεσβείες, το μεγαλύτερος μαφιάδες, ο κράτος στον κόσμο, τους μουλάτες, ακόμα ανοιχτές στο ψυχικό? Να μου πείτε, για ποιο λόγο? Κάνετε business μαζί τους? Όχι. Αγοράζετε ας πούμε 500 καράβια πετρέλαιο κάθε χειμώνα για να έχετε τα σπίτι στους Έλληνους ζεστό? Όχι. Για ποιο λόγο έχετε το πρεσβεία τους ακόμα ανοιχτή στην Ελλάδα? Γιατί δεν το κυλένετε τους πρεσβεία τους? Ακόμα τους έχετε εκεί για να κάνουν Εγώ σας λέω, σε ένα μήνα, ελπίζω μην γίνει αυτό. Αλλά άμα θα γίνει, θα γυρίσετε πάλι σε αυτό το βίντεο και θα λέτε το παιδί είχε δίκιο. Μας είπε, θα σας βάλουνε μπόμπες στα μετρό και Αιγύπετα και σχολεία, θα σας κάνουν αυτά. Αυτή τη στιγμή η Αμερική έχει κάνει base, στο Κυρίτη, σωστά? Άμα θα πετάνε 2 hypersonic rockets και μπόμπες στο Κυρίτη, τι θα κάνετε? Ωραία, άρα η λύση εσείς λέτε ότι καλά κάνει ο Τραμπ και τους βομβαρδίζει για να τους... Εντάξει, οκ. Πώς θα γίνει πάρα πολύ αυτό? καλά κάνει τώρα. Πάρα πολύ. Είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι ότι κάνει καλά. Κανείς δεν είναι με το θεοκρατικό κράτος. Αλλά πραγματικά θα μπορέσει να γίνει μια αλλαγή? Γιατί να αλλάξει πέθανε το σκοτώσανε. Βέβαια. 90 εκατομμύρια φωνάζουν το όνομα του His Royal Highness Reza Pahlavi. 90 εκατομμύρια κερατάνε το φωτογραφία του στον δρόμο. Βέβαια είναι αυτά που δεν δείχνει το CNN και BBC. Άρα να γυρίσει ο διάδοχος του Σάχη, λέτε εσείς.